Κεφάλαιο 1. Εισαγωγή. Πώς μπορείτε να κάνετε μια γυναίκα να νιώσει επιθυμία για εσάς, ακόμα και όταν φαίνεται εντελώς αδιάφορη? Γεια σας, είμαι η Λόρεν και σήμερα θα εμβαθύνουμε σε κάτι που οι περισσότεροι άνδρες δεν μαθαίνουν ποτέ πραγματικά. Ξέρετε αυτή την κατάσταση όταν μιλάτε σε μια γυναίκα που φαίνεται απίστευτη, αλλά το ενδιαφέρον της απλά δεν είναι εκεί? Προσπαθείτε να είστε ευγενικοί. Προσπαθείτε να δώσετε προσοχή. Ωστόσο, όσο περισσότερη προσπάθεια καταβάλλετε, τόσο μεγαλύτερη απόσταση αρχίζετε να νιώθετε. Αυτό που οι περισσότεροι άνδρες δεν καταλαβαίνουν είναι το εξής. Πιθανότατα δεν κάνετε λάθος πράγματα. Απλώς κάνετε τα σωστά πράγματα, απλώς με λάθος σειρά. Κεφάλαιο 2. Γιατί η έλξη δεν συμβαίνει πάντα αμέσως? Η έλξη δεν αναπτύσσεται όπως η λογική. Σήμερα θα μοιραστώ 7 ψυχολογικά ερεθίσματα που πραγματικά δημιουργούν επιθυμία. Και θα σας πω τώρα, το τελευταίο είναι εξαιρετικά ισχυρό. Μπορεί να αλλάξει τα πάντα γρήγορα και σχεδόν κανείς δεν το χρησιμοποιεί σωστά. Πριν συνεχίσουμε, πρέπει να το καταλάβετε ξεκάθαρα. Αυτό δεν ήταν ποτέ δικό σας λάθος. Κανείς δεν σας το έμαθε ποτέ αυτό μεγαλώνοντας. Το σχολείο δεν το δίδαξε και η κοινωνία δεν το εξήγησε. Η γυναικεία έλξη δεν είναι λογική, είναι συναισθηματική. Ενώ προσπαθούσατε να αποδείξετε ότι θα ήσασταν μια καλή σύντροφος μέσω λέξεων και συλλογισμών, το βαθύτερο μυαλό της έψαχνε για εντελώς διαφορετικά σήματα χωρίς καν να το συνειδητοποιήσετε. Έρευνες στην εξελικτική ψυχολογία υποδηλώνουν ότι η έλξη συχνά προέρχεται από νοητικές συντομεύσεις, βαθιά μοτίβα στα οποία ο εγκέφαλος ανταποκρίνεται αυτόματα. Μόλις τα καταλάβετε, κεφάλαιο 3, κατανόηση της γυναικείας ψυχολογίας, σταματάτε να κυνηγάτε, σταματάτε να πιέζετε και φυσικά γίνεστε το είδος του άνδρα που οι γυναίκες θέλουν να κερδίσουν. Ας ξεκινήσουμε με την πρώτη αφορμή, την αρενοπή παρουσία. Δεν πρόκειται για μύες ή φυσική εμφάνιση, πρόκειται για ενέργεια. Όταν μπαίνετε σε ένα δωμάτιο, καταλαμβάνετε χώρο με αυτοπεποίθηση ή συρρυκνώνεστε ήσυχα. Οι γυναίκες το αντιλαμβάνουν αυτό μέσα σε δευτερόλεπτα. Ένας άνδρας που κινείται ήρεμα, που δεν βιάζεται, που δεν κοιτάζει γύρω του αναζητώντας έγκριση, στέλνει ένα ισχυρό σήμα χωρίς να πει λέξη. Μεταδίδει αξία αποκλειστικά μέσω της παρουσίας του. Αυτή η γιωμένη ενέργεια είναι σπάνια και η σπανιότητα δημιουργεί έλξη πιο γρήγορα από ό,τι μπορούν ποτέ να κάνουν οι λέξεις. Φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε ένα μπαρ ή μια κοινωνική συγκέντρωση. Αντί να σαρώνετε νευρικά το δωμάτιο, χαλαρώνετε. Οι ώμοι σας μένουν πίσω, η αναπνοή σας επιβραδύνεται. Παρατηρείτε χωρίς άγχος. Αυτή η μικρή μετατόπιση αλλάζει τον τρόπο που σας αντιλαμβάνονται οι γυναίκες. Το υποσυνείδητό της ραντάρ ενεργοποιείται. Αισθάνετε κάτι διαφορετικό, όχι επειδή προσπάθησατε περισσότερο, αλλά επειδή γίνατε πιο συγκεντρωμένος στον εαυτό σας. Το δεύτερο έναυγμα είναι η συναισθηματική πρόκληση. Πολλοί άνδρες συμφωνούν με όλα όσα λέει μια γυναίκα επειδή φοβούνται την ένταση. Αλλά η ένταση δεν είναι σύγκρουση, είναι καύσιμο για έλξη. Όταν διαφωνείτε ελαφρά ή περάζετε με παιχνιδιώτικο τρόπο, δημιουργείται πολλότητα και η πολλότητα δημιουργεί μαγνητισμό. Για παράδειγμα, λέει ότι λατρεύει να ξυπνάει νωρίς. Αντί να συμφωνήσετε, χαμογελάτε και λέτε «Αλήθεια, μοιάζεις με ειδικό στο κουμπί αναβόλου». Είναι παιχνιδιώτικο, όχι προσβλητικό. Αυτή η ελαφριά πρόκληση δείχνει αυτοπεποίθηση. Δεν φοβάστε να εκφραστείτε και δεν προσπαθείτε να εντυπωσιάσετε. Είστε ελκυστικοί. Αυτό είναι που δημιουργεί μια σπήργα. Η έλξη χρειάζεται αντίθεση, όχι συνεχή συμφωνία. Αν αυτό βγάζει νόημα μέχρι τώρα, πατήστε το κουμπί «Μου αρέσει». Βοηθάει περισσότερους άνδρες να μάθουν αυτά που δεν τους δίδαξαν ποτέ. Το τρίτο έναυγμα είναι η επιλεκτική προσοχή. Εδώ είναι που πολλοί άνδρες χάνουν τον έλεγχο. Δίνουν όλη τους την προσοχή πολύ γρήγορα. Άμεσες απαντήσεις, ακύρωση σχεδίων, πάντα διαθέσιμοι. Το γυναικείο μυαλό το ερμηνεύει αυτό ως χαμηλή αξία. Ένας άνδρας με επιλογές δεν είναι πάντα διαθέσιμος. Πρέπει να είστε ενδιαφέροντα, αλλά και να ενδιαφέρεστε για πράγματα πέρα από την ίδια. Ο σκοπός είναι ελκυστικός. Όταν έχεις χόμπι, στόχους, φιλίες και κατεύθυνση, ο χρόνος σου γίνεται πολύτιμος. Σταματάς να περιφέρεσαι γύρω από τον κόσμο της και αυτό την κάνει περίεργη.
Έλκυται από έναν άνδρα που έχει ήδη μια γεμάτη ζωή, όχι από κάποιον που αφήνει όλα μόνο για την προσοχή. Η σπανιότητα δημιουργεί ενδιαφέρον. Δεν είναι παιχνίδια, απλώς ισορροπία. Το τέταρτο έναυγμα είναι η σκόπιμη ακρόαση. Δεν πρόκειται για να ακούς λέξεις, αλλά για να θυμάσαι το νόημα. Όταν θυμάσαι μικρές λεπτομέρειες που ανέφερε αδιάφορα και τις αναφέρεις λεμβάργατα, ξεχωρίζεις αμέσως. Η συναισθηματική σύνδεση αναπτύσσεται από το να νιώθεις ότι σε βλέπουν. Για παράδειγμα, αναφέρει ότι λατρεύει τις ορχιδές. Μέρες μετά, στέλνεις μια φωτογραφία μιας που είδες και λες ότι σου τη θύμισε. Αυτό το επίπεδο προσοχής είναι ισχυρό. Δείχνει παρουσία, δείχνει φροντίδα. Και η φροντίδα, όταν συνδυάζεται με δύναμη, είναι βαθύτατα ελκυστική. Αυτό χτίζει συναισθηματικό δέσιμο πιο γρήγορα από ό,τι μπορούν ποτέ να κάνουν οι λέξεις. Το πέμπτο έναυγμα είναι η βαθμονομημένη ευαλνοτότητα. Πολλοί άνδρες πιστεύουν ότι πρέπει να φαίνονται άθρακτοι, αλλά οι γυναίκες δεν συνδέονται με την τελειότητα, συνδέονται με ειλικρίνεια που εκφράζεται με αυτοπεποίθηση. Ένας άνδρας που μοιράζεται κάτι πραγματικό, όπως μια παρελθοντική μάχη ή φόβο χωρίς να παίζει το θύμα, γίνεται προσιτός, ανθρώπινος και γειωμένος. Κεφάλαιο 6. Εστίαση στην προσωπική ανάπτυξη.